Πολύ μεγάλο, Μάκη. Γοφάρι με τον Nano Rubber. Ωραία, τι σας είπα, ότι μπορεί να πάρεις και άλλα ψάρια. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα το κρατήσω, ελπίζω να έχει πιαστεί απ' έξω το ψάρι. Να το! Καλημέρα! Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα από τα αγαπημένα μου ψαρέματα. Είναι το Light Rock Fishing και πάμε να αλλάξουμε πραγματικά τα δεδομένα, γιατί το συγκεκριμένο δόλωμα είναι πάρα πολύ διαφορετικό από ό,τι έχουμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Πάντα μιλάμε για την εταιρεία Majorcraft και το συγκεκριμένο δόλωμα προσπαθεί να προσεγγίσει κάτι το οποίο μέχρι τώρα προσωπικά δεν έχω δει. Μιλάμε λοιπόν για ένα καινούριο δόλωμα, το οποίο η εταιρεία το έχει ονομάσει Nano Rubber. Όπως καταλαβαίνετε φυσικά από το όνομά του, προσπαθεί να πει πως αυτό είναι ένα μικρό, ας το πούμε, tie rubber. Δεν είναι ακριβώς tie rubber, γιατί το tie rubber έχει περαστό το μολύβι. Αυτό δεν έχει περαστό το μολύβι. Έχω αρκετό καιρό που το ψαρεύω και το δοκιμάζω και πραγματικά έχω πιάσει πάρα πολύ ωραία ψάρια και διαφορετικά ψάρια. Το σημαντικό σε αυτό είναι ότι δεν νομίζω πως τα ψάρια μέχρι τώρα έχουν δει κάτι αντίστοιχο. Μιλάμε για ένα δόλωμα το οποίο έχει μικρά πλοκαμάκια. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε διάφορες συνθήκες, είτε είναι για βολές είτε είναι για vertical, αλλά πολύ ελαφριές καταστάσεις. Η εταιρεία το βγάζει σε 5, 7 και 10 γραμμάρια και σε 6 διαφορετικά χρώματα που πιστεύω ότι θα σας καλύψει όλους. Το κολύμπι που κάνει είναι ιδιαίτερο, γιατί η μπάλα που έχουν φτιάξει μπροστά, αυτό το μικρό κεφαλάκι δηλαδή και πίσω τις τρέσες, κάνει μια κίνηση πλάγια, και φυσικά οι τρέσες έχει κάποια κέρλι πάνω, τα οποία πραγματικά τα πλοκαμάκια που κουνιούνται δημιουργούν πολύ καλή αίσθηση στα ψάρια. Θα το δείτε φυσικά και σήμερα. Εγώ έχω πιάσει αρκετά ψάρια, να μην σας πω ψέματα, και στις εκδρομές και με κόσμο και μόνος μου. Πραγματικά έχει ξεκλειδώσει ψάρια σε μέρη που δεν το περίμενα. Θα χρησιμοποιήσω 2 καλάμια, ένα πολύ ελαφρύ Agindo Max 3, όμως μπορεί να ρίξει τουλάχιστον μέχρι 7 γραμμάρια. Το έχω δει δηλαδή ότι με προσοχή μπορεί να τα ρίξει. Και φυσικά ένα Agindo Max 15 που θα χρησιμοποιήσουμε το πιο μεγάλο στα 10 γραμμάρια. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Είναι νωρίς πρωί. Πάμε λοιπόν να ψαρέψουμε, να το δούμε και στη χρήση, να σας δείξω λίγο πώς μπορείτε να το δουλέψετε. Δεν θέλει κάτι τρελό και σίγουρα θέλω να το δοκιμάσετε όλοι, παιδιά. Όσοι κάνετε Light Rock Fishing, το συγκεκριμένο δόλωμα πιστεύω και από ακτή και από βάρκα θα δώσει το κάτι παραπάνω, ειδικά σε κάποια ψάρια όπως είναι, ας πούμε, οι τσιπούρες, οι μουρμούρες. Γενικά όμως πέφτουν πολλά ψάρια, μέχρι και συναγρίδες έχω πάρει, σαργούς. Πάμε όμως να το δούμε και στην πράξη. Να ξεκινήσουμε να κάνουμε κάποιες βολές. Να ξέρετε πως δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι τρελό. Δηλαδή κάνουμε τη βολή μας. Εδώ περίπου είμαι στα 6-7 μέτρα βάθος. Τώρα ψαρεύω τα 7 γραμμάρια. Πάντα ελέγχουμε λίγο τα φρένα μας. Θα ξεκινάμε το ψάρεμα. Αφήνουμε λίγο να πατώσει. Αφήνουμε το δόλωμά μας να πάει στο βυθό. Αφού πατώσει, πολύ μικρά χτυπήματα, μπορούμε να κάνουμε και κάποιο μεγάλο, και σταμάτημα. Μικρά χτυπήματα,
σταμάτημα. Στην ουσία κάνουμε ένα stop and go, δηλαδή μικρά χτυπήματα, enalax, δεν θέλω να είναι ίδια. Προσωπικά δεν μου αρέσει τίποτα να το κάνουμε μια ίδια κίνηση, δηλαδή 1-2 σταμάτημα, 1-2 σταμάτημα. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Εγώ μου αρέσει σε κάθε χτύπημα που κάνω γενικά να αλλάζω λίγο την πλεύση. Τώρα το βλέπουν σαν κάτι, σαν μικρό χταποδάκι, πιθανόν σαν μικρή σουπιά, σαν μικρό καλαμάρι. Σημασία έχει ότι παίρνω πάρα πολλά και διαφορετικά τσιμπήματα. Θα δείτε, θα έρθουν και άλλα βίντεο. Έχω πάρει και μουρμούρες, το έχω ψαρέψει και από ακτή. Οπότε θα προσπαθήσω να σας δώσω ολοκληρωμένη εικόνα. Να ξέρετε πως η εταιρεία βγάζει έξτρα και πλοκάμια ανταλλακτικά και κάποια αγκίστρια και μεγαλύτερο μέγεθος αγκίστρια. Σημαντικό, γιατί αν πάμε σε κάποια σημεία σίγουρα θα πρέπει να αλλάξουμε αγκίστρια, να βάλουμε δηλαδή κάτι είτε δικό μας, ό,τι θέλουμε εμείς. Αυτό εντάξει, καλό είναι ο ψαράς για εμένα πάντα να αυτοσχεδιάζει, αν και σίγουρα το μεγαλύτερο αγκίστρι που δίνει η εταιρεία είναι φτιαγμένο για το συγκεκριμένο δόλωμα και σίγουρα θα έχουμε καλύτερες πλεύσεις. Αλλά δεν πάβει να πρέπει να κάνουμε και εμείς τις δοκιμές. Να το πήραμε το πρώτο ψάρι. Να είναι τρίτη βολή, πραγματικά. Δεν είναι μεγάλο ψάρι. Για να δούμε τι είναι όμως. Για κοκάλι το κάνω. Και να είναι ένα μικρό κοκαλάκι. Να το. Ένα μικρό κοκάλι. Ορίστε. Εντάξει, φάνηκαν ότι ήταν σε δραστηριότητα τα κοκάλια και μόλις μπήκα δηλαδή κυνηγάγανε. Ορίστε. Αυτά είναι. Ένα μικρό κοκάλι για αρχή. Να το. Πάμε, συνεχίζουμε. Κάτσε ήσυχα μωρέ. Παραλίγο να με καρφώσεις. Ωραία. Είναι αυτό. Μουρμούρα. Ωραία μουρμούρα φίλε. Πολύ ωραία μουρμούρα πραγματικά. Αυτά είναι. Μία πάρα πολύ ωραία μουρμούρα. Πανέμορφη πραγματικά. Πολύ όμορφη. Αυτά είναι. Ωραία ξεκίνησε η μέρα. Πήραμε ένα μικρό κοκάλι. Τώρα πήραμε και μια ωραία μουρμούρα. Πραγματικά ωραίο ψάρι. Πολύ ωραίο ψάρι. Κοιτάξτε πως έχει πιαστεί από το χυλάκι. Πραγματικά ψαρούκλα. Τέτοια ψάρια θες να παίρνεις στο LRF, να γεμίζει η μέρα. Σίγουρα θα πάρουμε και κάποια καλή τσιπούρα. Έχω μπει έτσι πρωί, είναι καλή ώρα. Για να δούμε. Πραγματικά πανέμορφο ψάρι. Ακόμα δεν ξεκίνησε η μέρα και το Nano Rubber δίνει ρέστα. Ένα δόλωμα που θα φέρει τα πάνω κάτω στο LRF, παιδιά. Πραγματικά. Αυτά είναι. Πολύ ωραίο ψάρι. Πραγματικά ωραίο ψάρι. Πάμε, συνεχίζουμε. Για να δούμε τι άλλο μας φυλάει η μέρα. Κάτι πήρα. Όχι ρε φίλε, στην επόμενη βολή. Πες μου, δεν είναι πάλι μουρμούρα. Έχει ίδια κεφάλια. Αυτά είναι. Μπορεί, επειδή έριξα στο ίδιο σημείο, να πήρα ξανά μου ωραίο ψάρι φαίνεται. Ωραία. Ωραία. Α, όχι. Α, ναι, μουρμούρα πάλι. Απίστευτο, παιδιά. Κοιτάξτε. Τι ωραίο ψάρι είναι αυτό ρε φίλε. Αυτά είναι.
Ωραίο ψάρι. Τι είναι αυτό? Αχ, μου τσίπησε και ξεκαρφώθηκε επειδή πήγα να πατήσω την κάμερα. Άρε φίλε. Πήγαινε ξανά. Παίζει να ήταν πάλι μουρμούρα, παιδιά. Αλήθεια σας λέω. Πρέπει να έχει κοπάδι από κάτω. Πάρ' το μωρέ. Πάρ' το μωρέ. Να το. Το άφησα λίγο παραπάνω και πήγε και το πήρε. Ωραία φίλε. Ή δεν είναι? Ωμπο! Σήμερα πέσαμε σε κοπάδι. Και μεγάλη. Πραγματικά μεγάλη. Κοιτάξτε εδώ μάχη που κάνει. Πολύ ωραία μουρμούρα, πραγματικά. Αυτά είναι. Μια πάρα πολύ ωραία μουρμούρα. Λοιπόν, και άλλη μουρμούρα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Έριξα ακριβώς στο ίδιο σημείο. Είναι λογικό γιατί αυτά τα ψάρια πάνε κοπάδια και είναι και ίδιο μέγεθος, περίπου 400 και 500 γραμμάρια όπως και η προηγούμενη. Πολύ ωραίο ψάρι. Κοιτάξτε. Πάλι πιασμένη από το χυλάκι. Αυτά είναι. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω πολλά για το συγκεκριμένο δόλωμα. Σίγουρα θα πάρουμε και άλλα ψάρια σήμερα. Αλλά η μέρα ξεκίνησε φοβερά. Δεν έχω να πω πολλά. Το ψάρεμα έχει ξεκινήσει πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Δεν έχω ούτε 15-20 λεπτά που ψαρεύω. Μισή ώρα να το βάλω. Έχω πάρει ήδη ένα κοκάλι και 3 πανέμορφες μεγάλες μουρμούρες. Το δόλωμα τα σπάει. Θα πάρουμε σίγουρα και τσιπούρα. Είναι στόχος της μέρας. Πάντα μου αρέσουν οι τσιπούρες με το LRF. Όσοι με ξέρετε από τα βίντεο. Πάμε, συνεχίζουμε. Είμαι ενθουσιασμένος που σας δείχνω ένα τέτοιο δόλωμα. Θέλω να το δοκιμάσετε. Θέλω να γράψετε από κάτω σχόλια και να μου πείτε τι μπορείτε να κάνετε με αυτό, πού το δοκιμάσατε, τι ψάρια πήρατε. Είμαι πολύ περίεργος πώς θα πάει με αυτό το δόλωμα. Καινούριο, μοναδικό και πιστεύω ότι θα μείνετε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Πάμε, συνεχίζουμε το ψάρεμα. Ελπίζω να πάρουμε και κάποια ακόμα. Καμιά συναγρίδα, δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω τι μπορεί να πάρουμε σήμερα. Πάμε να δούμε. Κάτι μεγάλο πήρα. Δεν ξέρω τι είναι. Ωρε φίλε. Πολύ μεγάλο. Πραγματικά μεγάλο. Ωρε φίλε. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω αν έρθει, παιδιά. Γοφάρι. Πιθανόν να είναι γοφάρι, βγαίνει πάνω. Ή λαβράκι μεγάλο, δεν ξέρω τι είναι. Πολύ μεγάλο, μάγκη. Γοφάρι. Γοφάρι με τον Άνω Ράμπερ. Ωραία φίλε. Τι σας είπα? Ότι μπορεί να πάρεις και άλλα ψάρια. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα το κρατήσω. Ελπίζω να έχει πιαστεί απ' έξω το ψάρι. Να το. Κάνει κι άλματα. Είναι σίγουρα 2 κιλά το ψάρι. Και είμαι με 0,3. Με 0,3 παράμαλο. Εντάξει, μπορεί και να το κόψει, παιδιά, να ξέρετε. Σημασία έχει ότι είδατε το strike. Θα κάνει και το άλμα του τώρα εδώ. Εντάξει, μεγάλο το ψάρι, πολύ. Δεν έχει καταλάβει καν ότι έχει πιαστεί. Πραγματικά. Μεγάλο το ψάρι. Δεν ξέρω πώς θα το βγάλω, παιδιά. Με 16 παράμαλο. Και max 3 γαλάμι, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Μόνο να μην πάει στα δόντια του, άμα δεν πάει στα δόντια θα το βγάλω, να ξέρετε. Τρομερή μάχη. Εντάξει, έρχεται μια φοβερή μάχη έτσι και δεν πάει στο στόμα του, να ξέρετε. Το καλαμάκι στα όρια.
Να το ψάρι. Ελπίζω μόνο να μην το κόψει. Κοιτάξτε ψάρι. Κοιτάξτε ψάρι εδώ. Έχει πιαστεί ίσα ίσα, γι' αυτό δεν μπορεί να το κόψει. Έχει πιαστεί πάνω στο... Εντάξει, το ψάρι είναι 2-2,5 κιλά, μάκες. Κοιτάξτε ψάρι. Ναι, το πήραμε με Max 3. Και μόλις μπήκε στην απόχη, βγήκε το tie rubber, κοιτάξτε. Με το μπήκε στην απόχη το ψάρι. Βγήκε. Απίστευτο. Κοιτάξτε εδώ. Εντάξει, τι να ψαρέψω άλλο τώρα εγώ. Κοιτάξτε το γομάρι. Και κοιτάξτε το δόλωμα. Όχι ρε φίλε. Τι να πω εγώ μετά από αυτό. Με το Max 3 το καλάμι. Με το Max 3. Εντάξει, το καλάμι τα σπάει, το δόλωμα τα σπάει. Φυσικά και ήμουνα πάρα πολύ τυχερός, μάγκες. Πάρα πολύ τυχερός που το ψάρι είχε πιαστεί ίσα ίσα στο χείλος πάνω. Και μετά από μια ωραία μάχη. Ψαρούκλα, κοιτάξτε στόμα. Παιδιά, τώρα 2 κιλά. Πρέπει να είναι 2-2,5 κιλά με Max 3. Με Max 3. Δεν υπάρχει το ψάρι. Εντάξει, τι να πω εγώ τώρα για αυτό το δόλο. Μου δίνει 3 μουρμούρες στη σειρά. Μου έχει δώσει τσιπούρες, μου έχει δώσει συναγρίδες. Όπως σας είπα, και γοφάρια δίνει. Και κοιτάξτε ψάρι που πιάσαμε. Εντάξει, δεν υπάρχει. Απίστευτο, παιδιά. Απίστευτο. Με Max 3. Θα συνεχίσω όμως, θέλω να πάρω και μια τσιπούρα για να δείτε την ποικιλία και αν ξέρεις τα μέρη και πώς να το δουλέψεις, πραγματικά μπορεί να σου δώσει πολύ ωραία ψάρια. Κοιτάξτε εδώ ψάρι. Απίστευτο. Απίστευτο. Αυτά είναι. Τι να πω τώρα. Συνεχίζουμε. Θέλω μια τσιπούρα τώρα. Μια τσιπούρα και κλείσαμε. Πραγματικά. Πολύ ωραίο. Τι μάχη ήταν αυτή, παιδιά. Τι μάχη ήταν αυτή. Με Max 3 και 16 παράματα. Τι μάχη ήταν αυτή. Δεν υπάρχει. Κοιτάξτε στα ματάρα. Πάμε. Τι να πω. Συνεχίζουμε. Ψαρούκλα. Το πήρα. Κάτι πήραμε ξανά. Πάλι μουρμούρα. Ίδια κεφάλια κάνει, να ξέρετε. Όχι, αυτό είναι μια μικρή τσιπούρα. Νάτι. Να και η πρώτη μας τσιπούρα, βέβαια είναι μικρή, αλλά νάτι. Εντάξει, αλήθεια είναι ότι μετά από αυτά τα ψάρια δεν θα επιμείνω και πάρα πολύ, γιατί δεν χρειάζεται. Θα πιάσουμε και σε άλλο βίντεο τσιπούρες.
Αλλά να μια μικρούλα τώρα εδώ που τα κάνει άνω κάτω όλα. Να δει και η πρώτη μας τσιπούρα. Δεν είναι πολύ μεγάλη. Θα την αφήσουμε μέσα. Απλά να πάρετε εκεί ένα δείγμα ότι και αυτά τα ψάρια βαράνε. Όχι απλά βαράνε. Εντάξει, έχω πιάσει θηρία, ειδικά σε κάποιες εκδρομές. Έχω βγάλει ψάρια 1,5-2 κιλά. Μπορεί να πάρουμε και κάποια σήμερα, δεν θα επιμείνω πολύ βέβαια, γιατί μπορούμε να κάνουμε και ένα βίντεο ξεχωριστό μόνο για αυτές. Σήμερα έχει πάει πάρα πολύ καλά, πραγματικά. Σε 1,5 ώρα ψάραμα έχω πάρει αρκετά ψάρια, αρκετά τσιμπήματα. Ένα γοφάρι τρόπαιο για αυτό το ψάραμα, με 16 παράμαλο τώρα, 2 κιλά σχεδόν γοφάρι. Ωραία, πάμε να την αφήσουμε, να μην την ταλαιπωρούμε. Λοιπόν, το ψάρι έφτασε στο τέλος, δεν χρειάζεται να ψαρέψουμε παραπάνω σήμερα. Έπιασα κάποιες ωραίες μουρμούρες, πήρα αρκετά τσιμπήματα, πήρα ένα πολύ ωραίο γοφάρι τρόπαιο για τη συγκεκριμένη τεχνική, πραγματικά με 0,3 νήμα και 16 παράμαλο. Είχε πιαστεί από το χείλος εδώ και είμαι πάρα πολύ τυχερός που το πήρα. Είναι γύρω στα 2 με 2,5 κιλά τρόπαιο για αυτό το συγκεκριμένο ψάρεμα και εξοπλισμό. Ήταν όλα στα όρια και φυσικά εκεί παίζει ρόλο και το πώς τα αντιμετωπίζουμε και φυσικά η τύχη που ήταν πιασμένο ίσα ίσα από εδώ και δεν μπορούσε να το πάρει στο στόμα του. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Είναι ένα τεχνητό το Nano Rubber της Majorcraft, πολύ καινούριο και πραγματικά πιστεύω πως θα φέρει τα πάνω κάτω στο LRF και όχι μόνο. Αυτό το λέω γιατί θα το δοκιμάσουμε και σε διαφορετικά ψαρέματα, στο Ultra Light ας πούμε jigging. Ελπίζω να σας άρεσε, θέλω να το δοκιμάσετε. Θα πιάσετε πάρα πολλά διαφορετικά ψάρια. Σήμερα πήραμε κοκάλι, τσιπούρα, μουρμούρες και γοφάρι. Σίγουρα αν καθόμουν θα έπιανα κι άλλα. Δεν έχω ψαρέψει ούτε καν 3 ώρες από όταν σηκώθηκε ο ήλιος. Είναι αρκετά όμως για να πάρετε την πρώτη γεύση από αυτό το μαγικό, πραγματικά μαγικό δόλωμα. Λοιπόν, αυτά από εμένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Δοκιμάστε το καινούριο τεχνητό για το LRF της Majorcraft και πιστεύω θα μείνετε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.